Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Λίας ο Random Gamer και σήμερα κάνω review του Hunter x Hunter επεισόδιο 96 και 97. Ζητώ συγγνώμη που το Hunter x Hunter έχει πάρει 100 βόλτα τελευταία στο κανάλι μου και δεν ανεβάζω καθόλου βίντεο σχετικά με αυτό. Αλλά το θέμα είναι ότι βγήκε το Grand Theft Auto 5 στις αρχές Σεπτεμβρίου, μάλλον ναι, αρχές με μέσα Σεπτεμβρίου. Το οποίο σημαίνει ότι ξεκίνησα να κάνω ένα playthrough για το Grand Theft Auto 5, το οποίο όμως ξεκίνησε επίσης να μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο. Επίσης είναι και το γεγονός ότι και η προσωπική μας ζωή πολλές φορές μπαίνει στη μέση και δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε αυτά τα οποία θέλουμε να κάνουμε. Και επειδή αυτή την Τρίτη η άνιμη σειρά κλείνει 100 επεισόδια, πιστεύω ότι είναι καιρός πλέον να επανέλθω στο Hunter x Hunter και να συμπληρώσω το κενό αυτό το οποίο υπάρχει. Οπότε σήμερα θα κάνω review 2 επεισοδίων. Στο επόμενο μου το βιντεάκι θα κάνω review σε άλλα 2, το οποίο πιστεύω ότι στο τέλος θα με κάνει να επανέλθω στον κανονικό μου τον ρυθμό. Λοιπόν, review του Hunter x Hunter επεισόδιο 96 και 97. Τα επεισόδια 96 και 97 για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικά, επειδή έχουμε την επανεμφάνιση των Gennei Ryodan ή αλλιώς Phantom Troop, όπως τους λέτε εσείς, αλλά εγώ θα τους λέω Gennei Ryodan επειδή έτσι τους ξέρω εδώ και 12 χρόνια που διαβάζω το manga, ας πούμε. Και βλέποντας την επανεμφάνισή τους, για μένα ήταν μια πολύ ευχάριστη έκπληξη, καθώς είναι μια σειρά χαρακτήρων τους οποίους αγαπάω πάρα πολύ στο Hunter x Hunter, στο οποίο εύχομαι να είχαν και πιο πολλές εμφανίσεις και πιο σημαντικές εμφανίσεις. Αλλά πιστεύω ότι αυτά τα δύο επεισόδια αποζημιώνουν τους fans με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Διότι όχι μόνο έχουμε την επανεμφάνισή τους, αλλά έχουμε επίσης και εξήγηση των δυνάμεών τους, επειδή αν και ξέραμε κάποιες από τις δυνάμεις των Gennei Ryodan όταν βλέπουμε το York Sinark, για τους υπόλοιπους δεν ξέραμε σχεδόν τίποτα. Αλλά σε αυτά τα δύο επεισόδια βασικά έχουμε μια καλή επεξήγηση για τις δυνάμεις τους και για το πώς λειτουργούν. Λοιπόν, οι Gennei Ryodan, καθώς επιστρέφουν στην πόλη τους, δηλαδή την Meteor City, ανακαλύπτουν ότι τα Chimera Ants έχουν φτάσει εκεί πέρα και κάνουν εμπόλικη ζημιά στους κατοίκους της, όχι μόνο με θανάτους, αλλά επίσης μια καινούρια αυτοαποκαλούμενη βασίλισσα των Chimera Ants, η οποία, αν θυμάστε, είναι από τα διάφορα Chimera Ants που έφυγαν αφού η πρώτη βασίλισσα πέθανε για να πάνε και να δημιουργήσουν δικές τους φωλιές. Αυτή η βασίλισσα λοιπόν έχει δύο ιδιότητες. Όχι μόνο είναι πάρα πολύ δυνατή και σκοτώνει κόσμο δεξιά και αριστερά, αλλά επίσης έχει την ιδιότητα να μετατρέπει οποιονδήποτε άνθρωπο αγγίζει σε Chimera Ant. Το οποίο σημαίνει ότι η Meteor City όχι μόνο αποκτάει πολλές απώλειες, αλλά επίσης και πάρα πολλούς νέους εχθρούς. Οι Gennei Ryodan, καθώς επιστρέφουν, το βλέπουν αυτό και πηγαίνουν κατευθείαν στη φωλιά της βασίλισσας χωρίς καμία έγνοια για να την εξολοθρεύσουν. Δεν χρησιμοποιούν καμία τακτική, καμία λεπτεπιλεπτή μέθοδο, απλώς πάνε από την μπροστινή πόρτα, δηλαδή κατά μέτωπο επίθεση κατευθείαν. Όχι μόνο αυτό, αλλά βάζουν και ένα στοίχημα μεταξύ τους για το ποιος θα σκοτώσει την βασίλισσα πρώτος, και όποιος το κάνει θα είναι και το νέο αφεντικό. Και βασικά αυτό ενδιαφέρει πάρα πολύ την μικρή αδερφή του Killua που είναι μαζί τους. Πιο πολύ θα μιλήσουμε για αυτήν αργότερα, η οποία από ό,τι φαίνεται θέλει πολύ να ανέβει, ας πούμε, στην ιεραρχία των Gennei Ryodan και ίσως και να γίνει και εκείνη αρχηγός. Έτσι λοιπόν οι Gennei Ryodan ξεκινάνε την επίθεσή τους και ο καθένας από τους Gennei Ryodan αντιμετωπίζει και ένα συγκεκριμένο Chimera Ant. Ο πρώτος είναι ο Bonolenov, ο οποίος, αν θυμάστε, είναι το μέλος των Gennei Ryodan, ο οποίος είναι καλυμμένος παντού με επιθέσιμο σαμούνια και έχει και ένα ζευγάρι γιγάντια του box, ο οποίος αντιμετωπίζει και αυτό στο πρώτο του το Chimera Ant, ο οποίος ο αντίπαλος του δεν φαίνεται να είναι τίποτα το σπουδαίο, αλλά καθώς το Chimera Ant κάνει μια πρώτη επίθεση στον Bonolenov και του σκίζει τους επιδέσμους του, φαίνεται ότι ο Bonolenov είναι μια πολύ μυστήρια οντότητα, καθώς είναι ένας άνθρωπος ουσιαστικά ο οποίος έχει πολλές τρύπες σε όλο το σώμα, και στην εξήγηση που δίνει ο Bonolenov μετά είναι επειδή ανήκει σε μια φυλή η οποία ανοίγει τρύπες σε όλο το σώμα από πολύ μικρή ηλικία, με αποτέλεσμα, καθώς κινείται το σώμα τους, βγάζουν και μια συγκεκριμένη μουσική, την οποία την χρησιμοποιούν σαν ένα τελετουργικό πριν πάνε στις μάχες τους, αλλά επίσης και για να μπερδέψουν και τους αντιπάλους τους. Και από ό,τι φαίνεται στην περίπτωση του Bonolenov που αντιμετωπίζει τον αντίπαλό του, τα καταφέρνει πάρα πολύ καλά. Με τους ήχους που βγάζει από το σώμα του καταφέρνει να τον μπερδέψει και να τον κάνει να χάσει οποιαδήποτε, ας πούμε, επαφή με το περιβάλλον και να χάσει και την ισορροπία του. Και στο τέλος ο Bonolenov τον εξοντώνει πάρα πολύ εύκολα, χρησιμοποιώντας τη δύναμη του ήχου και μπολικονέν για να τον εξολοθρεύσει, και όχι μόνο αυτό, αλλά και για να διαλύσει ένα πολύ μεγάλο μέρος της φωλιάς. Οπότε βλέπουμε τον Bonolenov σε όλο το μεγαλείο. Αν και να σας πω την αλήθεια, ο Bonolenov αποδείχθηκε να είναι κάτι το εντελώς διαφορετικό από αυτό το οποίο φανταζόμουν, αλλά thumbs up στον mangaka, επειδή αυτός ο χαρακτήρας για μένα είναι ίσως από τους πιο δημιουργικά φτιαγμένους, επειδή δεν μπορείς να καταλάβεις με την πρώτη το τι ιδιότητες έχει. Αλλά για μένα αποδείχθηκε ένας πολύ ενδιαφέρον χαρακτήρας και μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά πάμε στους πιο βασικούς χαρακτήρες. Πάμε στον Finks, ο οποίος αντιμετωπίζει και αυτός ένα Chimera Ant. Ο Finks, από ό,τι θυμάστε, είναι Enhancer, όπως και ο Uvo. Και το Chimera Ant λέει στον Finks: ρίξε μου το πιο δυνατό σου χτύπημα, και δεν έχει καμία σημασία. Και ο Finks, η ιδιότητά του είναι βασικά πάρα πολύ απλή. Κάνοντας και γυρνώντας το χέρι του έτσι καθώς ετοιμάζει τη μουνιά του κλπ.
αυξάνει τη δύναμη του Nendut. Και αυτό γίνεται ανάλογα με τις πόσες φορές θα γυρίσει το χέρι του έτσι. Γυρνάει το χέρι του 15 φορές και κάνει κομμάτια τον αντίπαλό του με μία μπουνιά. Οπότε, από ό,τι φαίνεται, ο Phoenix είναι και αυτός πολύ πιο δυνατός από ό,τι νομίζαμε στην αρχή. Αν και τις είχαμε δει τις δυνάμεις του στο Yorick Sinar και μάλιστα σε αρκετά μεγάλο βαθμό, αλλά φαίνεται ότι έχει πολύ πιο μεγάλη δύναμη από ό,τι νομίζαμε από πριν, έτσι. Εν συνεχεία, μετά πάμε στον Salnark, τον οποίο πιστεύω να τον θυμάστε από πριν. Για μένα, ο Salnark μου φαίνονταν σαν το μυαλό της ομάδας πιο πολύ και όχι σαν μαχητής, δηλαδή πιο πολύ σαν χαρακτήρας ο οποίος μαζεύει πληροφορίες πιο πολύ, να το πω έτσι, και δεν πολεμάει τόσο. Ο Salnark είναι ένας manipulator, δηλαδή χρησιμοποιεί κάποιες μικρές κεραίες τις οποίες τις καρφώνει στους αντιπάλους του για να μπορεί να τους ελέγχει ή να τους κάνει να κάνουν διάφορα άλλα πράγματα ή για να τους ακινητοποιεί εντελώς. Όμως τελικά φαίνεται ότι ο Salnark αντιμετωπίζει κάποιον άλλον manipulator επίσης και συμβαίνει το εξής, ότι άμα ο Salnark αντιμετωπίζει κάποιον άλλο manipulator, τότε δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την δύναμή του απάνω του. Αυτό από την άλλη φαίνεται ότι είναι και ο περιορισμός της δύναμής του. Όμως κάνει το άλλο. Παίρνει μία από τις κεραίες του και τις καρφώνει στο σώμα του, πατάει μία εντολή στο κινητό του η οποία λέει Autopilot On και ξαφνικά ο Salnark γίνεται ουσιαστικά ένα Super Saiyan στην κυριολεξία. Δηλαδή, αν το δείτε το πώς φωτίζεται εντελώς και το πώς μαζεύει την άβρα του και την εξαπολύει, φαίνεται αληθινά σαν ένα Super Saiyan και χρησιμοποιεί τη δύναμή του για να διαλύσει σε κομμάτια τους αντιπάλους του. Πάντως, δεν περίμενα ούτε ότι και ο Salnark ότι θα είχε τέτοιες δυνάμεις εδώ που τα λέμε, διότι όπως σας είπα, περίμενα ότι θα ήταν το μυαλό της ομάδας. Αλλά και πάλι, βλέποντας τον να καρφώνει την κεραία πάνω του και να γίνεται Super Saiyan ξαφνικά, ναι, αυτό ήταν παλαβό εντελώς. Ήταν μια πολύ ευχάριστη έκπληξη και από τον Salnark, διότι όπως σας είπα δεν τον θεωρούσα και τόσο πολύ σαν μαχητή. Μετά πάμε στη μικρή αδερφή του Killua, η οποία μπορεί να ακούει ό,τι λένε οι υπόλοιποι Genei Ryodan, επειδή μπορεί να φτιάχνει κάτι κατασκευές με τα χέρια της και επίσης και να βγάζει και κάποια κονφετί, τα οποία τα καρφώνει στους αντιπάλους της, δίχως εκείνοι βέβαια να καταλάβουν τίποτα, και έτσι μπορεί να ακούει το ό,τι λένε πάρα πολύ εύκολα. Επίσης, τα κονφετί αυτά από ό,τι βλέπουμε μπορεί να τα χρησιμοποιήσει και σαν όπλο. Αντιμετωπίζει και αυτή το δικό της το Chimera Ant, ένα πράγμα σαν κατσαρίδα το οποίο χρησιμοποιεί ένα ατσάλινο σκηνή το οποίο το χρησιμοποιεί σαν μαστίγιο, το οποίο όμως η κοπελιά μπορεί να το κόψει πάρα πολύ εύκολα με τη βεντάγια της, έστω και αν αυτή είναι από χαρτί, το οποίο σημαίνει ότι η στάνταρ έχει νεν στη βεντάγια της απάνω για να μπορεί να το κάνει αυτό. Και στέλνει τα κονφετία πάνω στο Chimera Ant σαν επίθεση, αλλά δεν του κάνουν τίποτα επειδή το δέρμα του είναι πάρα πολύ σκληρό, έτσι. Όμως καταφέρει και κάνει το εξής: στέλνει κομματάκια από το κομφετί στις μαλακές της ενώσεις των χεριών του Chimera Ant και μετά στέλνει όλα της τα κομφετί σαν ρηπή εκεί πέρα, σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Οπότε και εκείνη από ό,τι φαίνεται ξεπαστρεύει τον εχθρό της πάρα πολύ εύκολα. Η κοπελιά είναι πάρα πολύ καλή, φαίνεται ότι έχει πάρα πολύ μεγάλες φιλοδοξίες, θα το δούμε και μετά. Αλλά και πάλι δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είναι με τους Genei Ryodan, τη στιγμή που ο παππούς της και του Killua βέβαια είχε πει να μην πλησιάσουν ποτέ τους Genei Ryodan με οποιοδήποτε κόστος. Και ο πατέρας του Killua το είχε πει αυτό. Πάντως πιστεύω προσωπικά ότι είναι πιο πολύ λόγω της δικιάς της φιλοδοξίας και τίποτα άλλο, έτσι. Εν συνεχεία έχουμε τη Shizuku, η οποία αντιμετωπίζει και αυτή το δικό της το Chimera Ant. Είναι ένα αραχνοειδές πλάσμα από ό,τι βλέπουμε, το οποίο πετάει ιστούς προς την Shizuku και προσπαθεί πάρα πολλές φορές να την φυλακίσει ή να περιορίσει τις κινήσεις της. Η Shizuku δεν μπορεί να σπάσει τον ιστό καθόλου εύκολα και μάλιστα για μια στιγμή αυτό το Chimera Ant καταφέρνει και τη φυλακή στον ιστό μέσα, αλλά όμως καταφέρει να δραπετεύσει. Στο τέλος καταφέρνει και νικάει το Chimera Ant πάρα πολύ εύκολα με τη σκούπα της, η οποία ξεκινάει και του απορροφάει όλο του το αίμα, στεγνώνοντας τον εντελώς. Έτσι καταφέρνει και τον νικάει πάρα πολύ εύκολα. Αν υπήρχε ένας λόγος που μου άρεσε το character development στη Shizuku, είναι επειδή παρόλες τις δυσκολίες που αντιμετώπισε στη μάχη της και από ό,τι καταλαβαίνω αντιμετώπισε πιο πολλές δυσκολίες από τους υπόλοιπους του Genei Ryodan, κρατούσε ένα συλλογικό μυαλό καθ' όλη τη διάρκεια της μάχης και κάθε φορά που ο αντίπαλός της έκανε μία κίνηση, αυτή ήταν μία κίνηση εμπρός και σκεφτόταν μία κίνηση παραπέρα. Και στο τέλος πάμε στον Feitan, ο οποίος αντιμετωπίζει την Βασίλισσα κατηδίαν από ό,τι φαίνεται. Και ο Feitan φαίνεται ότι έχει πάρα πολύ καλές ικανότητες με το σπαθί του. Αλλά φαίνεται πως η Βασίλισσα τον ξεπερνάει σε δύναμη κατά μία έννοια και ο Feitan αντιμετωπίζει κάποιες μικρές δυσκολίες, αλλά όπως θα δείτε και εσείς, στο τέλος καταφέρνει και τις ξεπερνάει. Βασικά η ιδιότητα του Feitan είναι να δημιουργεί μια πολύ μεγάλη μπάλα από φωτιά, η οποία θα μπορούσε να πει κανείς ότι έχει την ίδια ζέστη που βγάζει και ο ήλιος, το οποίο σημαίνει ότι λιώνει και διαλύει τα πάντα τα οποία είναι γύρω του, έτσι. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο η Βασίλισσα δεν μπόρεσε να το αντιμετωπίσει με τίποτα. Μιλάμε για μια τρομερή επίθεση που ακόμα και τα υπόλοιπα μέλη των Genei Ryodan την φοβόντουσαν πάρα πολύ, σε σημείο που τους βλέπουμε όλους να τρέχουν μακριά για να μην πιαστούν στην όλη την έκρηξη της ζέστης, να το πω έτσι. Οπότε ναι, έχουμε άλλη μια τρομερή
τρομερή επίδειξη δύναμης από τους Gennei Ryodan και ο Feitan βασικά μου άρεσε πάρα πολύ επειδή για μένα ήταν ένας από τους πιο ενιγματικούς χαρακτήρες, ας πούμε, των Gennei Ryodan και μου άρεσε πολύ που είδα τις δυνάμεις του επιτέλους και το τι μπορεί να κάνει. Και μετά από όλα αυτά, οι Gennei Ryodan επιστρέφουν στην πόλη τους αφού από ό,τι φαίνεται εξολοθρεύσανε την απειλή την οποία υπήρχε. Θα έλεγα λοιπόν ότι το highlight αυτού του επεισοδίου δεν ήταν οι μάχες, αλλά ήταν το ότι μάθαμε πολύ περισσότερα πράγματα για τους Gennei Ryodan, πολύ περισσότερα από αυτά τα οποία ξέραμε πριν. Είδαμε και τις δυνάμεις τους και τις ιδιότητές τους, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι είδαμε το σκεπτικό τους. Κανείς τους δεν φοβάται το θάνατο και κανείς τους δεν φοβάται να πεθάνει, το οποίο σημαίνει ότι ίσως το θάνατο να τον έχουν σαν κάτι το δεδομένο. Κανείς δεν εμπλέκεται στις μάχες του αλουνού, αυτός είναι κανόνας και η Καλούτο, η μικρή αδελφή του Κιλούα, έχει μείνει σοκαρισμένη με το σκεπτικό των Gennei Ryodan, διότι καθώς βλέπει τη μάχη του Feitan με τη Βασίλισσα, είναι καταρχάς κάτι το οποίο δεν έχει ξαναδεί στη ζωή της. Βλέπει κινήσεις και τεχνικές τις οποίες δεν έχει ξαναδεί και την έχουν αφήσει άφωνη. Κατά δεύτερον, βλέπει την σοκάρει ακόμα πιο πολύ τη διαφορά δύναμης που υπάρχει με εκείνην και με τους υπόλοιπους του Gennei Ryodan, διότι βλέπει ότι όταν αυτή η ομάδα παλεύει στα σοβαρά, οι δυνάμεις τους ξεπερνάνε το φυσιολογικό κατά πολύ. Η Καλούτο φαίνεται ότι είχε πολλές φιλοδοξίες που ήταν στους Gennei Ryodan, αλλά πλέον έχουν όλες διαλυθεί επειδή το καταλαβαίνει ότι δεν πρόκειται να τους φτάσει ποτέ. Επίσης, την εκπλήσει και το γεγονός ότι οι Gennei Ryodan το βλέπουν αυτό σαν ένα παιχνίδι, με την έννοια ότι αν πεθάνει ένας από αυτούς, τότε ο επόμενος θα πάει να αντιμετωπίσει την Βασίλισσα, έτσι. Αφού τις λένε όλοι ότι οι μάχες των Gennei Ryodan όταν αντιμετωπίζουν άλλους αντιπάλους είναι ένας προς έναν, χωρίς κανείς άλλος να έχει το δικαίωμα να παρέμβει, έτσι. Και αυτό δεν το θέλουν μόνο και τα υπόλοιπα μέλη των Gennei Ryodan, αλλά και ο Feitan επίσης. Και όπως το έχω πει σε παλαιότερα επεισόδια μου, δεν μπορείς να πεις σε καμία περίπτωση ότι οι Gennei Ryodan είναι κακοί. Ναι, ξέρω ότι έχουν σκοτώσει πάρα πολύ κόσμο και έχουν κάνει διάφορα και σκότωσαν και όλη την φυλή του Κουράπικα, αλλά και πάλι όμως δεν μπορώ να πω σε καμία περίπτωση ότι είναι κακοί 100%. Απλά ακολουθούν το δικό τους δρόμο και κάνουν αυτά τα οποία θέλουν να κάνουν. Και πάλι όμως πιστεύω ότι αυτά τα δύο επεισόδια είναι πάρα πολύ σημαντικά. Όχι μόνο στο Chimera Arc, αλλά και σε ολόκληρο το Hunter x Hunter, επειδή δείχνουν όχι μόνο τις δυνάμεις των Gennei Ryodan, αλλά επίσης και τον τρόπο σκέψης τους και την ψυχολογία τους. Οπότε αυτά τα δύο επεισόδια είναι για μένα ίσως από τα πιο σημαντικά στο Chimera Arc και προτείνω να τα δείτε οπωσδήποτε. Και αυτά, παιδε, αυτό ήταν το review μου για το επεισόδιο 96 και 97 του Hunter x Hunter. Ελπίζω να σας άρεσε και πάλι συγγνώμη που η σειρά έμεινε πίσω, αλλά δυστυχώς κάποιες φορές δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να μπορέσω να επανέλθω και πάλι στους κανονικούς μου ρυθμούς όσον αφορά το Hunter x Hunter στις επόμενες εβδομάδες. Ελπίζω να τα καταφέρω και εύχομαι να περάσετε ένα καλό υπόλοιπο Σαββατοκύριακο. Η ημέρα είναι υπέροχη έξω από ό,τι βλέπω, ότι πρέπει για καφέ, οπότε εκμεταλλευτείτε την. Και αυτά σε γενικές γραμμές θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας, φιλιά!